τρίτος διαγωνισμός στίχου με θέμα «Μανάρι μου πάτω σου ολόγιο μου φεγγάρι» ολοκληρώθηκε χθες αργά το βράδυ με απόλυτη επιτυχία. Μετά και το ολονύκτιο θρίλερ της καταμέτρησης των ψήφων έχουμε πλέον το μεγάλο νικητή. Και ο νικητής είναι... ο Ζήφης. Someone to hear your prayers, someone who cares. Your own personal Jesus. Someone to hear your prayers, someone who's there. Second best to lean on the test. Things on your chest you need to confess. I will deliver, you know I'm a forgiver. Reach out and touch faith. Reach out and touch faith. Reach out and touch faith. Είναι πλέον καιρός να απολαύσουμε το νικητήριο ποίημα. Στην Πάρο ήταν, πιτσιρικάς, λίγο ασχημομούρης. Να γράφει στίχους ήθελε ο Γιάννης Βαρθακούρης. Φίλε, άκου τι έγραψα. Θα χρειαστείς αέρα. Με τέτοια πένα σίγουρα θα κάνω εγώ καριέρα. Βαθιά ανάσα ρούφηξε και πήρε και μια πόζα. Και αρχίζει την απαγγελιά, λες κι ήτανε σε πρόζα. Μανάρι μου πάτω σου ολόγιο μου φεγγάρι. Όπα μεγάλε ξέχνατο. Δεν λες τον τάρι τάρι. Τάρι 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 στο γυαλό